Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε? Άλλη μια Παρασκευή μαζί με το team Spill the Sissou. Είμαι λοιπόν η Μαρία. Είμαι η Αλίκη. Και σήμερα σας έχουμε top θέμα συζήτησης. Σίγουρα τα άτομα τα οποία είναι στην ίδια ηλικιακή κλίμακα με εμάς, στα 20s δηλαδή, σίγουρα θα συμπάσχουν μαζί μας όσον αφορά στο συγκεκριμένο κομμάτι. Αφορά την ενηλικίωση λοιπόν και τις υποχρεώσεις που έχουμε αποκτήσει σαν ενήλικα όντα και όλα αυτά τα μας έχει χαρίσει αυτή η ηλικία. Έτσι, είναι σαν να έχουμε σκοντάψει σε ένα λάκκο και έχουμε πέσει με τα μούτρα μέσα στο λάκκο με τα Έρχεται λοιπόν η στιγμή που γίνεσαι 18, λίγη βίζα σου στο πατρικό σου σπίτι, οπότε ξεκινάν αυτομάτως και οι υποχρεώσεις. Πρέπει είτε να πας να σπουδάσεις, εάν έχεις επιλέξει κάτι, εάν έχεις περάσει κάπου, να βρεις μία δουλειά, να πας στρατό σε περίπτωση που είσαι άνδρας. Έτσι λοιπόν ξυπνούν και τα αισθήματα της ανεξαρτησίας μέσα σου. Οπότε λες, δεν ψάχνω και για ένα σπίτι, μπας και μείνω μόνος μου κάποια στιγμή, μόνη μου κάποια στιγμή. Και μετά αρχίζουν άλλα. Σίγουρα δεν μπορείς να πας να μείνεις μόνος σου στη σήμερα ημέρα, δεν υπάρχουν σπίτια με λογικές τιμές χωρίς να είναι τρόγλες με καμία Παναγία. Οπότε είτε θα χρειαστεί να ψάξεις συγκάτοικο, είτε θα χρειαστεί να κάνεις 2 δουλειές και να κάνεις πέρα τις σπουδές σου για να μπορέσεις να μείνεις μόνος, είτε θα μείνεις με τη σχέση σου, με το κομμενάκι και θα μοιράζετε τα έξοδα ή θα συζήσετε γενικότερα από τώρα, ή θα παραμείνεις στο σπίτι του μπεκί και απλά θα πληρώνεις τα έξοδά σου με ψυχολογικά που θα γεννιούνται μέρα με τη μέρα εφόσον ζεις με τους γονείς σου. Και δεν είναι μόνο το θέμα το ψυχολογικό κομμάτι, γιατί όταν αρχίζεις και αποκτάς την ανεξαρτησία σου, τίθονται και άλλα θέματα, κάποια ερωτήματα. Δεν είναι δηλαδή ότι οι γονείς θα σου δημιουργήσουν ψυχολογικά, αλλά μέσα σου τίθονται θέματα. Πού πάω, τι κάνω? Γιατί όλοι στην ηλικία μου, ξέρω εγώ, έχουν ένα σπίτι. Τι κάνουν αυτοί καλύτερα από μένα? Και εκτός από αυτό, δεν είναι μόνο το θέμα να φύγεις από το σπίτι σου. Μετά υπάρχουν και άλλες λέξεις στο λεξιλόγιό σου. Τράπεζες, εφορία. Αν μένεις ήδη μόνος σου και έχεις πάρει απόφαση στο ότι θα ζω μόνος μου, τίθεται και το θέμα έπιπλα, τίθεται και το θέμα υδραυλικός, τίθεται και το θέμα ηλεκτρολόγος, τίθεται και το θέμα να έχω τα λεφτά. Και έτσι όπως πάνε τα πράγματα, καλός ή κακός, είναι όλα λίγο πολύ δύσκολα. Πόσο μάλλον όταν είσαι νέος, όταν θες να ανοίξεις τα φτερά σου και έρχεται ο εκάστοτε εργοδότης και σου λέει 2 χρόνια προϋπηρεσία, μπαμ. Και μετά έρχεται και το ενοίκιο και σου λέει 650 ευρώ, 35 τετραγωνικά, πλήρης ανακαινισμένο, δίπλα σε στάση μετρό. Σόπα. Γενικότερα όταν ενηλικιώνεσαι δεν σου δίνει κάποιος κάποιο εγχειρίδιο λέγοντάς σου ξέρεις κάτι, πρέπει να κάνεις αυτό, αυτό και αυτό. Πρέπει να κάνεις αυτό, αυτό και αυτό. Πρέπει, εντάξει, το να πληρώνεις είναι το πιο εύκολο και με το να τα έχεις όλα στην πένα και να πεις μένω μόνος μου, τώρα έχω να πληρώσω αυτά και αυτά και αυτά και αυτά και τέλος, έχω βρει τη δουλειά μου και όλα κομπλέ. Πόσο μάλλον όταν είσαι φοιτητής και πρέπει να εργάζεσαι και να νοικιάζεις ή το οτιδήποτε άλλο και αν έχεις να κάνεις. Γιατί όταν είσαι φοιτητής, για να βγάλεις τη σχολή σου πρέπει να διαβάσεις, αλλά ταυτόχρονα πρέπει και να δουλεύεις. Οπότε δύσκολα τα πράγματα γενικότερα. Και σίγουρα κάποια πράγματα δεν σου τα έχουν εξηγήσει από γεσιμιού, ούτε στο σχολείο. Και για μένα αυτό είναι μεγάλο φάουλ, φίλε. Στο σχολείο αντί να μαθαίνουμε κάποια παθήματα, όντως είναι πολύ σημαντικά για την απόκτηση παιδείας. Ορισμένα μαθήματα ωστόσο δεν χρειάζεται να υπάρχουν μάλλον και να εντάσσονται στη βασική ύλη για να μπορέσεις να βγάλεις το σχολείο. Δηλαδή, καλό θα ήταν να μας μαθαίνουν χρήσιμα πράγματα. Εγώ με το που ενηλικιώθηκα δεν μου είπε κανείς το πώς θα κάνω τη φορολογική μου δήλωση και κάθε πότε θα πρέπει να την κάνω. Δεν σου εξηγεί κανείς το πώς μπορείς να λειτουργήσεις στο δικό σου σπίτι. Δηλαδή,
Σίγουρα δεν χρειάζεται να είσαι ηλεκτρολόγος ή υδραυλικός για να γνωρίζεις βασικά πράγματα για να διατηρήσεις το σπίτι σου. Από πού μπορείς να κλείσεις π.χ. τη βάνα του νερού, την κεντρική βάνα. Από πού μπορείς να κλείσεις το γενικό του σπιτιού για να μπει σε τίναξη το ρεύμα π.χ. Μέρα με τη μέρα κάτι μαθαίνεις. Είναι όλα πρωτόγνωρα. Και επίσης δεν σου λέει κανένας ποτέ το πόσο δύσκολο είναι να βρεις μάστορα για το σπίτι σου στη σήμερον ημέρα. Παλαιότερα ήταν όλα μιλημένα στόμα με στόμα και έλεγαν θα φωνάξει το Μάκη που είναι γνωστός, ξέρω εγώ, ξάδερφος του Μπατζανάκη του κολλητού του Γιωργάκη, και θα έρθει και θα μου κάνει τη δουλειά, θα μου κάνει και μια φιλική τιμή και όλα καλά. Τώρα μην τον είδατε το μάστορα. Θέλεις να φτιάξεις μια βρύση στο μπάνιο σου, κόψε το λαιμό σου, κάνε τη μόνη σου. Εγώ δεν έρχομαι. Και να έρθω θα σου πάρω 70 ευρώ, ρε. Πώς θα βγει το μεροκάματό μου. Και να πούμε σε αυτό το σημείο ότι δεν είναι όλοι οι υδραυλικοί και ηλεκτρολόγοι καλησπέρα σας 70 ευρώ. Απλά υπάρχουν και αυτοί οι συγκεκριμένοι. Έχω ένα παράδειγμα. Έρχεται ο υδραυλικός στην κυρία Μαρία και κάτι είχε πάθει το καζανάκι της με τη λεκάνη. Η λεκάνη είχε ξεκολλήσει, ρε παιδί μου, λίγο. Πεζότανε κάτω στο πάτωμα, έλεγε ζω δεν ζω τώρα. Και έρχεται ο υδραυλικός, το βλέπει, της βάζει λίγη κόλλα, 75 ευρώ. Για λίγη κόλλα. Δεν είδε καν μήπως θέλει άλλη λεκάνη, δεν είδε καν το καζανάκι, τίποτα. 75 ευρώ στο έτσι. Μετά έχουμε και το άλλο το πρόβλημα, θεωρητικά πρόβλημα. Για τα πάντα, αν ας πούμε εσύ δεν μπορείς να κάνεις κάτι, κάποια δουλειά, να πάρεις ας πούμε κάτι από κάποια υπηρεσία ή κάτι για τους δικούς σου προσωπικούς λόγους, είτε γιατί είσαι μακριά είτε χιλιαδιό, γιατί κιόλας όταν είσαι φοιτητής, λογικά την επικαρπία την έχουν ακόμα οι γονείς σου. Οπότε δεν μπαίνεις στη μέση και η δοή που λες δεν ξέρω καν σε ποια δοή είμαι σε κάποια φάση. Και σου λένε κυρία Τάδε ή κύριε Τάδε, αν θέλετε να τα παραλάβουν οι γονείς σας πρέπει να κάνετε εξουσιοδότηση για το οτιδήποτε και αν χρειάζεσαι από χαρτιά. Οπότε όλα τα κάνεις μόνος σου αναγκαστικά. Εξουσιοδότηση εντωμεταξύ, εγώ την άκουσα πρώτη φορά σαν λέξη όταν ήμουν 19 χρονών. Δεν ήξερα τι ήτανε. Εγώ εξουσιοδότηση πρώτη φορά άκουσα στη ζωή μου όταν ήμουνα στο εξωτερικό και είχα γυρίσει να βγάλω το διαβατήριό μου. Οπότε εμένα, δυστυχώς για προσωπικούς λόγους, επειδή έπρεπε να φύγω και το διαβατήριο εννοείται ότι δεν θα ήταν έτοιμο σε μια εβδομάδα, θα ήταν σε ένα μήνα, γιατί ένα μήνα έκανε. Μου λένε κυρία Τάδε, ξέρετε κάτι, δεν μπορούν οι γονείς σας να παραλάβουν το διαβατήριο για εσάς παρόλο που μένετε στο εξωτερικό. Πρέπει να κάνετε εξουσιοδότηση για να έρθουν να στο πάρουν. Που λες, εννοείται, γιατί πλέον είσαι ενήλικας. Πλέον οι γονείς σου δεν έχουν λόγο πάνω σου στα γραπτά, στο οτιδήποτε. Οπότε πρέπει να αποδείξεις ότι αυτός ο άνθρωπος που θα πάει με την ταυτότητά του πλέον, όχι θα περάσει η μαμά μου σε λίγο. Δεν υπάρχει πλέον αυτό. Να πάει με την ταυτότητά του να το πάρει, που και είναι και θέμα ασφάλειας. Το δέχομαι. Αλλά δεν στο λέει ποτέ κανένας αυτό, το ότι μόλις ενηλικιωθείς, που εννοείται είναι λογικό να συμβαίνει αυτό, αλλά μπορεί κάποιος να μην το έχει σκεφτεί. Εγώ π.χ. δεν το είχα σκεφτεί το ότι πλέον δεν γίνεται οι γονείς μου να πηγαίνουν έτσι και ότι στα πάντα θέλουν εξουσιοδότηση. Μετά έχεις και το άλλο. Πρέπει αναγκαστικά να κάνεις λογαριασμό τραπέζης, γιατί πρέπει πλέον αναγκαστικά να δίνεις το ενίκιό σου μέσω τράπεζας. Αλλά να φαίνεσαι εσύ ο δικαιούχος. Δηλαδή, ακόμα και στο μισθό σου που θα πάρεις, να φαίνεσαι εσύ ο δικαιούχος, να έχεις τα αποδεικτικά του IBAN ότι είσαι εσύ ο δικαιούχος. Που και αυτό είναι θέμα ασφάλειας, ok? Και είναι θέμα κάλυψης το ότι όντως νοικιάζεις, που πρέπει και αυτό να το δηλώσεις. Μετά, δεν σου λέει κανένας, ναι γεια σας, είμαι το ΙΚΑ, θα πρέπει να κάνετε την ασφάλειά σας. Αν δεν δουλεύετε ή το οτιδήποτε, ρε παιδί μου, λέει γεια σας, πρέπει να κάνετε την ασφάλειά σας, αλλιώς αν πάτε για αιματολογικές εξετάσεις, οι γενικές αιματολογικές εξετάσεις για ανασφάλιστους αυτή τη στιγμή είναι στα 85 ευρώ. Για τους ασφαλισμένους είναι στα 15 ευρώ. Καταλαβαίνετε δηλαδή τι διαφορά λέμε? Είσαι πλέον ενήλικας με τα μπούνια. Έχεις μπει στα βαθιά και κολυμπάς.
όσο και αν έκραζες στο σχολείο, ότι φώναζες, ότι ήθελες την ανεξαρτησία σου, ό,τι και αν έκανες, οποιαδήποτε σκέψη και αν είχες, τώρα είναι μπροστά σου. Τώρα να είσαι έτοιμος να αντιμετωπίσεις αυτό που έρχεται. Τώρα είσαι μόνος σε μια βαρκούλα και τραβάς κουμπί. Μόνος. Και το δεξιά και το αριστερά, και άμα χρειαστεί θα βγάλεις κι άλλα 3-4 χέρια για να πας λίγο πιο γρήγορα. Πλέον δεν σε καλύπτει κανένας και τίποτα. Είσαι ο αφέντης του εαυτού σου. Ναι, οκ. Αλλά δεν έπρεπε κάποιος να μου το πει όλο αυτό. Και πάει όλο αυτό, μένεις μόνος σου. Δεν έχεις μάθει π.χ. ποτέ να μαγειρεύεις. Εγώ ήμουν τυχερή και δεν μου έμαθε η μητέρα μου βέβαια να μαγειρεύω. Μόνη μου έμαθα, όσο μπορούσα, και από έτσι συνταγές και το πώς έβλεπα τη μαμά μου να μαγειρεύει και όλα αυτά. Αλλά δεν σου λέει κανένας «Γεια σας». Και μετά έχεις και το άλλο. Για να μαγειρέψεις, έστω ότι φτάνεις στο σημείο και μαθαίνεις να μαγειρεύεις, πάω στο σούπερ μάρκετ. Και μετά εκεί, με το που μπαίνεις μέσα στο σούπερ μάρκετ, καταλαβαίνεις γιατί η μητέρα σου έλεγε αυτό είναι 1 ευρώ φτηνότερο από αυτό. Έχω ένα κουπόνι των 5 ευρώ, θα το εξαργυρώσω. Τα καταλαβαίνεις όλα αυτά όταν ενηλικιώνεσαι, γιατί όταν είσαι πιο μικρός και πας στο σούπερ μάρκετ, δεν το καταλαβαίνεις. Λες άντε ρε μάνα, εντάξει σιγά 1 ευρώ είναι. Ναι, 1 ευρώ είναι, όμως όταν θα σου έρθει π.χ. Ένα έτσι υποτιθέμενο ποσό των 50 ευρώ το νερό, που η καθαρή αξία του νερού θα είναι 10 ευρώ και όλα τα υπόλοιπα θα είναι φόροι, λες τώρα I feel you, που το νερό είναι το λιγότερο γιατί έρχεται ανάλογα κάθε 3-4 μήνες, ανάλογα τι συμφωνία έχει κάνει ο καθένας, έτσι. Αλλά καταλαβαίνεις τότε γιατί. Μία πολύ μεγάλη έκπληξη όταν ενηλικιώνεσαι είναι ότι δεν σου κλείνει άλλο η μαμά σου ραντεβού για να πας στο γιατρό. Πρέπει να το κλείσεις μόνος σου ή μόνη σου το ραντεβού για να πας στο γιατρό. Και επίσης δεν θα είναι εκεί μαζί σου να εξηγήσεις τι γιατρό ή στο γιατρό τι τρέχει με το στομαχάκι σου και με το λαιμουδάκο σου επειδή αρρώστησες. Ούτε θα κάτσει να ψάξει να κάνει τις εξετάσεις, μάλλον να κλείσει ραντεβού για τις εξετάσεις σου για να μπορέσεις να τις κάνεις. Όχι, θα πρέπει να το κάνεις μόνος σου αυτό το πράγμα. Τέλος η βοήθεια. Τέλος το free trial. Από εκεί και μετέπειτα όλα μόνος σου. Όσον αφορά τώρα το μαγείρεμα, για μένα είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα. Δεν σου δίνει κανένας συμβουλή για το τι θα μαγειρέψεις και το πώς θα μαγειρέψεις. Αυτό έχει να κάνει με το τι θα κάνεις εσύ και το πώς θα τριφτείς μόνη σου ή μόνος σου, για να βρεις τέλος πάντων τα πατήματά σου σαν ενήλικο άτομο. Απλά είναι δύσκολο το τι θα βρεις καθημερινά να μαγειρέψεις για να φας. Και πολλοί δηλαδή διαλέγουν και την εύκολη οδό και την πιο γρήγορη οδό, το delivery. Σίγουρα είναι κάτι το οποίο μας έχει λύσει τα χέρια, δεν είναι κάτι πρωτόγνωρο. Είχαμε και μικρότερη delivery. Παραγγέλναμε και στο σπίτι καμιά φορά να φάμε. Όχι τόσο συχνά όμως. Αλλά κανένας όμως δεν σκέφτεται ότι δεν είναι κάτι το οποίο κάνει καλό απαραίτητα στον εαυτό σου. Καλό είναι άμα θέλεις να κάνεις ένα δωράκι στον εαυτό σου μια μέρα και να ξεφύγεις από τη ρουτίνα σου και να πεις σήμερα δεν θα μαγειρέψω, θα φάω ένα πιτόγυρο. Αλλά καλό θα ήταν να πειραματιστείς, να μπεις στην κουζίνα σου, ακόμη και με τους γονείς σου να μένεις και να μην έχουν τη δυνατότητα να σου μαγειρέψουν εκείνη την ημέρα και θες να φας κάτι διαφορετικό. Μπες και πειραματίσου, δεν έχεις να χάσεις κάτι, απλά θέλει μεγάλη εξάσκηση, θέλει πολύ εξάσκηση. Οπότε μαθαίνεις να μαγειρεύεις, δουλεύεις, έστω ότι έχεις βρει το σπίτι σου και τώρα ευχαριστιέσαι μικρά πράγματα που παλιά έλεγες «ΟΚ, τα έχω δεδομένα, δεν το σκεφτόσουν καν». Ευχαριστιέσαι, παραδείγματος χάρη, βρίσκεις ένα σπίτι ή έστω στην καλύτερη έχουν οι γονείς σου ένα σπίτι που δεν χρειάζονται και σου λένε «παιδί μου, μπορείς στον παραχωρώ, μπορείς να πας να μείνεις εκεί με όλη μου την καρδιά και την ψυχή, γιατί πλέον whatever», το είπαμε για τα ενοικία.
και έστω το ότι μένεις πια μόνος σου. Ευχαριστήθησα λοιπόν, εγώ τουλάχιστον, ευχαριστήθηκα πάρα πολύ να πάρω τηλέφωνο τη μαμά μου, να της πω μαμά, έλα, πάμε σήμερα για ψώνια σπιτιού, πάμε να αγοράσουμε έπιπλα. Γιατί και εγώ όταν μετακόμισα μόνη μου στο σπίτι ήμουν 17,5, οπότε ήταν και η μαμά μου. Τότε άνοιξα τα φτερά μου, είχα τελειώσει το σχολείο και είπα πάμε. Να διαλέξεις τα έπιπλά σου, να δεις το budget, που δεν θα το πιάσω καν αυτό. Βλέπεις λοιπόν το budget, είσαι on budget, τα παίρνεις, όλα ωραία, όλα καλά. Μπορεί να κάτσει και η μητέρα σου ή ο πατέρας σου μαζί σου, έτσι για κάποιο καιρό να προσαρμοστείς ή το οτιδήποτε, ή και όχι, και φεύγει, είσαι μόνος σου τώρα στο σπίτι. Εκεί λοιπόν που είσαι μόνος σου στο σπίτι, οπότε όταν μένεις μόνος σου στο σπίτι, αρχίζεις και καταλαβαίνεις ότι κάποια πράγματα δεν ήταν ανέκαθεν καθαρά επειδή δεν πιάνανε σκόνη. Αρχίζεις και καταλαβαίνεις ότι τα έκανε η μητέρα σου ή ο πατέρας σου. Παραδείγματος χάρη, μέσα στα ντουλάπια τα ράφια. Σχετικά με το θέμα της συγκατοίκησης, είναι μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Μαθαίνεις ουσιαστικά τον άλλον μέσω της κοινής σας διαβίωσης. Είτε είστε ζευγάρι, είτε είστε φίλοι, είτε είστε αδέλφια, γιατί υπάρχουν και αδέλφια που συγκατοικούν μεταξύ τους. Σίγουρα θα βρεθεί και κάποια στιγμή, κυρίως στο εξωτερικό, να συγκατοικήσεις με κάποιον άγνωστο, που μετέπειτα εσύ καθορίζεις το πώς θα εξελιχθεί η σχέση σου με εκείνον ή εκείνη, αλλά μέσω αυτής της διαδικασίας που μπαίνεις στο σκεπτικό να γνωρίσεις τον άλλον, βλέπεις και τις ιδιαιτερότητες του και εκείνος τις δικές σου. Αρχίζουν να μπαίνουν όρια προκειμένου να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις στο θέμα της καθαριότητας, στο θέμα της υγιεινής, στο θέμα της σύντησης, το τι θα μαγειρέψουμε, το τι θα φάμε. Τώρα όσον αφορά το κομμάτι των ζευγαριών, και εκεί θα πρέπει να υπάρχει συνεννόηση, δηλαδή αν ένα ζευγάρι δεν έχει να κάνει, εάν εσύ π.χ. είσαι η κοπέλα και πρέπει να κάνεις όλες τις δουλειές του σπιτιού γιατί από τη φύση σου είσαι γυναίκα, οπότε επιβαρύνεσαι εσύ κυρίως με αυτό το κομμάτι και το αγόρι ξεκάθαρα θα πρέπει να αναλάβει την παροχή εσόδων στο σπίτι σας, γιατί και αυτός από τη φύση του είναι άνδρας και έχει μάθει μονίμως να είναι ο provider, δηλαδή να παρέχει χρήματα και όλες τις ανέσεις μέσα στο σπίτι προκειμένου να είναι μια πολύ καλή διαβίωση. Όχι. Στη σήμερον ημέρα λοιπόν αυτό που προσπαθούμε να κανονικοποιήσουμε είναι ότι όλες οι δουλειές και όλες οι υποχρεώσεις γίνονται δια του δύο, διότι μένετε μαζί, δεν μένετε στην πλάτη του άλλου, δεν σας κουβαλά ουσιαστικά στην πλάτη του για να είστε βάρος ή να είναι εκείνος αντιστοίχως βάρος σε εσάς. Οπότε λοιπόν μοιράζεστε πράγματα. Ναι, θα καθαρίσω π.χ. εγώ σήμερα το δωμάτιο. Ναι, θα πλύνει εκείνος τα πιάτα σήμερα. Ναι, θα βγω να ψωνίσω εγώ σήμερα από το σούπερ μάρκετ. Ναι, θα καλύψει εκείνος π.χ. τον λογαριασμό του ρεύματος. Και πάει έτσι, ούτω καθεξής. Και αυτό έχει να κάνει επίσης και με τις εξόδους, έτσι. Μοιραζόμαστε, γιατί ουσιαστικά έχουμε μια κοινή ζωή. Κάτι το οποίο μπορεί πολλοί να μην το έχουν δει από μικρή ηλικία, από τους γονείς τους σαν παράδειγμα, και προσπαθούν να ορίσουν εκείνοι δικά τους όρια στη συνέχεια μετέπειτα σαν ενήλικες, με τις σχέσεις τους, τους φίλους τους και ούτω καθεξής. Εννοείται το ότι όλα πρέπει να πηγαίνουν εξ ημισίας, είτε μένεις με έναν άγνωστο, είτε μένεις με μια φίλη σου, είτε μένεις με το αγόρι σου, είτε μένεις με την κοπέλα σου, είτε όταν μένουν 2, 3, 4, 10 άνθρωποι, whatever, δεν έχει σημασία, όλα πρέπει να μοιράζονται. Δουλειές, έξοδα, τα πάντα. Και πόσο μάλλον δεν έχει να κάνει με το αν είσαι άντρας ή γυναίκα. Καλός ή κακός, όταν επιλέγεις να ζήσεις με έναν άλλον άνθρωπο, ανεξαρτήτου τι σου είναι, είστε συγκάτοικοι, ζείτε κάτω από την ίδια στέγη ουσιαστικά. Οπότε όλα πρέπει να γίνονται εξ ημισίας. Ακόμα και αν θέλετε, αν ας πούμε πείτε ότι θα αναλάβετε κάτι,
π.χ. το πλυντήριο ρούχων, πες ότι τα πλένεις, τα βάζεις εσύ μέσα, τα πλένει το πλυντήριο, τα βγάζεις, τα απλώνεις, τα διπλώνεις, άσε τον άλλον, παραδείγματος χάρη, να τα βάλει μέσα στην ντουλάπα. Ή κάντο εσύ όλο το πακέτο του πλυντηρίου, την άλλη μέρα θα το κάνει άλλος άνθρωπος όλο το πακέτο του πλυντηρίου. Δεν έχει σημασία πώς θα τα χωρίσεις, σημασία έχει να προσφέρεις στη στέγη την οποία μένεις. Να είσαι παρόν σε οποιοδήποτε έξοδο, είτε οικιακή δουλειά χρειαστεί. Γιατί, πολύ σημαντικό και να μην το ξεχνάμε αυτό φυσικά, όταν συγκατοικούμε, μάλλον όταν συζούμε με έναν άνθρωπο, είναι και δικό μας σπίτι και δεν είναι ο συγκεκριμένος άνθρωπος ο γονιός μας, ο γονέας μας, οπότε δεν είναι η μητέρα μας να μας μαγειρεύει και να μας σκουπίζει, να μας καθαρίζει, να μας πλένει και να μας έχει τακτοποιημένους. Και δεν ομιλώ πάντοτε για τις γυναίκες, αναφέρομαι και στους άνδρες, γιατί έχουν υπάρξει και υπάρχουν πάρα πολλά νοικοκυριά που έχουν αντίστοιχα αυτούς τους ρόλους μέσα. Ωραία. Δεν ξεχνάμε λοιπόν ότι ο άνθρωπος που συζούμε δεν είναι ο γονέας μας, οπότε λοιπόν είναι και δικό μας σπίτι, άρα έχουμε και εμείς την υποχρέωση να διατηρούμε το χώρο μας τακτοποιημένο για να μπορούμε να έχουμε την καλύτερη διαβίωση και να αποφεύγουμε καυγάδες και παρεξηγήσεις, γιατί όσο να είναι οι καιροί έχουν αλλάξει, δεν μπορούμε να κάνουμε εμείς κάτι πάνω σε αυτό, έτσι έχουν οι μέρες μας. Και να συμπληρώσω σε αυτό το σημείο ότι δεν έχει να κάνει με τις δουλειές, δεν έχει να κάνει με τα έξοδα, έχει να κάνει με τη λύση. Ακόμα δηλαδή και να μην θέλετε να καθαρίζετε εσείς το σπίτι και να το καθαρίζει κάποιος άλλος για εσάς ή whatever, σημασία έχει να υπάρχουν κοινές λύσεις και επικοινωνία. Όταν έχεις αυτά τα δύο και δεν κοιτάς ποιο είναι το πρόβλημα ή το θέμα, κοιτάς ποια είναι η λύση του, τότε τα βρίσκεις με τον άλλον, οτιδήποτε κι αν υπάρχει. Γιατί δεν είναι μόνο το πώς θα χωρίσεις τα έξοδα και τις δουλειές, είναι κιόλας το mood του κάθε ανθρώπου. Παραδείγματος χάρη, όταν εγώ θα ξυπνήσω στραβά, δεν μπορώ, επειδή ξύπνησα στραβά και τελικά θυμήθηκα το ότι έχω συγκάτοικο ή στη συγκεκριμένη περίπτωση το ότι εγώ ζω με τον σύντροφό μου, έχω νεύρα, καλησπέρα, θα ανεχθεί στα νεύρα μου. Τώρα και εγώ θα είμαι θυμωμένη επειδή κοιμήθηκα στραβά ή επειδή είδα στον ύπνο μου το ότι με κυνηγάνε, ή επειδή είδα στον ύπνο μου ότι με κυνηγάει η αστυνομία επειδή έκλεψα. Whatever. Σημασία έχει πάντα να μπορείτε να συζείτε, γι' αυτό και λέγεται συζώ, με τον άλλον τον άνθρωπο που έχετε επιλέξει, οποιοσδήποτε και αν είναι αυτός, ανεξαρτήτου φύλου. Εννοείται δεν θα σας αφήναμε έτσι πρωτού κλείσουμε αυτό το επεισόδιο, και εννοείται η Μαρία είναι έτοιμη, πανέτοιμη εδώ πέρα να μας πει τη φράση. Λοιπόν, η φράση που επρόκειτο να αναλύσουμε σήμερα είναι «Ας ήμουν νιός και να ξέρα, γέρος και να μπορούσα». Άμεση θεωρώ σύνδεση και με το σημερινό θέμα. Οπότε λοιπόν η φράση «Ας ήμουν νιός και να ξέρα, γέρος και να μπορούσα» εκφράζει μεγάλη σοφία αλλά και μια πικρή αυτογνωσία. Δηλαδή, όταν είμαστε νέοι έχουμε δύναμη και δυνατότητες αλλά μας λείπει η πείρα. Και όταν μεγαλώνουμε, για να είμαστε δηλαδή μεγαλύτεροι, αποκτούμε γνώση και κρίση αλλά μας λείπουν οι δυνάμεις. Όσο πιο πολύ δηλαδή περνάνε τα χρόνια, φεύγει και η θέληση, όχι η θέληση μάλλον, φεύγει και η ικανότητα στο να κάνεις ορισμένα πράγματα. Είναι παροιμιακή ουσιαστικά φράση και χρησιμοποιείται ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Δηλαδή να τονίσεις τον άλλον ότι καλύτερα να ήμουν νέος τέλος πάντων, αλλά να είχα τη γνώση που έχω τώρα σαν μεγαλύτερος. Και εννοείται πρωτού κλείσουμε να πω σε αυτό το σημείο ότι η ενηλικίωση είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο. Είναι η φυσική ροή του ανθρώπου να μεγαλώνει. Το παρελθόν είναι παρελθόν, απλά όσο ζούμε το παρόν, προτού γίνει παρελθόν, καλό είναι όντως να το ζούμε και να μην προτρέχουμε στο οτιδήποτε και αν θέλουμε να κάνουμε. Το τώρα μας είναι το τώρα. Και καλώς ή κακώς, αυτό που συμβαίνει τώρα χτίζει το αύριο. Ελπίζω να μην σας μπέρδεψα. Θα ακουστεί η κλασική έκφραση «καλά μυαλά», η ευχή μάλλον «καλά μυαλά». Ό,τι σας δυσκολεύει να ζητάτε βοήθεια δεν είναι ντροπή. Αν χρειάζεστε βοήθεια για πρακτικά θέματα,
Μη διστάζετε να τη ζητάτε. Οι μεγαλύτεροι σας μπορούν να σας βοηθήσουν, έχουν και μία πείρα παραπάνω. Ακόμη και οι συνομήλικοι, συζητήστε το με την παρέα σας. Μπορεί κάποιος να έχει μία εμπειρία παραπάνω, να σας τη μοιραστεί και να αποκτήσετε και μία επιπλέον γνώση. Δεν είναι κακό αυτό. Μέχρι λοιπόν την επόμενη Παρασκευή, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ακρόαση. Ήμουν η Μαρία. Ήμουν η Αλίκη. Και καλή σας συνέχεια. Μην ξεχάσετε το like και το subscribe και να ζητάτε βοήθεια γενικά.